Έκοψα μία παραφιάδα με τη μέθοδο της βεντάλιας. Μέσα σε αυτήν την παραφιάδα τοποθέτησα μία γονιμοποιημένη βασίλισσα σε κλουβάκι. Στον επόμενο έλεγχο που έκανα, η βασίλισσα έχει απελευθερωθεί από το μελισσοσμήνος και το κλουβάκι είναι άδειο. Ας δούμε λοιπόν πού βρίσκεται η βασίλισσα. Με λεπτομερή έλεγχο ψάχνω να βρω τη βασίλισσα, η οποία πρέπει κάπου να είναι μέσα στα πλαίσια και να έχει αρχίσει να γεννάει λογικά. Δυστυχώς βασίλισσα δεν υπάρχει πουθενά και με μεγάλη μου έκπληξη διαπιστώνω ότι οι μέλισσες έχουν απορρίψει τη βασίλισσα που έχω βάλει και έχουν φτιάξει ένα δικό τους βασιλικό κελί. Άφησα το μελίσι στην ησυχία του και επέστρεψα μετά από 15 μέρες για να κάνω ένα έλεγχο να δω τι ακριβώς γίνεται μέσα στην Κυψέλη. Λογικά η καινούργια βασίλισσα θα πρέπει να έχει βγει από το κελί της, να έχει γονιμοποιηθεί και να αρχίσει να γεννάει. Το μελισσοσμήνος φαίνεται ήρεμο, σημάδι ότι υπάρχει βασίλισσα μέσα στην Κυψέλη και δουλεύει εντατικά και μεθοδικά. Οι εργάτριες κατασκευάζουν νέα κελιά, ενώ οι συλλέκτριες μεταφέρουν αρκετή ποσότητα γύρις μέσα στην Κυψέλη, την οποία συλλέγουν από τα κοντινά άνθη. Ο έλεγχος για την ύπαρξη της βασίλισσας συνεχίζεται και το επόμενο πλαίσιο που βγάζουμε διαπιστώνουμε ότι έχει αρκετό γονασφράγιστο, αλλά και γόνο σφραγισμένο τοποθετημένο με πολλή επιμέλεια. Άρα η βασίλισσά μας έχει γονιμοποιηθεί και έχει ξεκινήσει να γεννάει μάλιστα εντατικά. Εδώ σε ένα δεύτερο πλαίσιο παρατηρούμε σφραγισμένο γόνο σε μεγάλη επιφάνεια και τις νεαρές εργάτριες να φροντίζουν με πάρα πολύ στοργή τις νεογέννητες μελισσούλες. Και νάτι και η μεγαλειοτάτη. Ας μην την ενοχλούμε όμως πολύ, γιατί είναι και νεαρή ακόμα. Εδώ βλέπουμε ένα πλαίσιο και πώς έχουν ξεκινήσει να το χτίζουν οι μέλισσες.
Αφού έμεινα ικανοποιημένος από την εξέλιξη της παραφιάδας, κάνοντας τους κατάλληλους χειρισμούς, έκλεισα την κυψέλη και άφησα το μελίσι στην ησυχία του να αναπτυχθεί.